Γύρω άλμα. Μέτρα και 22 ο πρωταθλητής μας, ο Δημήτρης Τσιάμης. Μέχρι τώρα είναι επίδοση που του δίνει την πρόκριση. Ο Νίκος Καψής, ένα αποτυχημένο άλμα. Και ο Θόδωρος Κιτράκης του Ελευθερίου Βενιζέλου, άλλο ένα άκυρο άλμα. Έχουμε το προκριματικό στα 400 μέτρα εμπόδια των ανδρών. Θα γίνουν 3 προκριματικές σειρές. Ο πρώτος από κάθε σειρά και οι 5 με τον καλύτερο χρόνο θα πάνε στο τελικό. Να σας πούμε, σε αυτή την πρώτη προκριματική σειρά, στο διάδρομο 2 ο Θανάσης Κλωνόπουλος του ΣΑΚ Αθηνών, στο διάδρομο 3 ο Γιώργος Ανιφαντής της ΣΑΚ, στο διάδρομο 4 ο Γιάννης Σουλάς Πυγμή Ευόσμου, στο διάδρομο 5 ο Κώστας Καμπάνης του Ηρακλή Θεσσαλονίκης, ο Μωσής Έχου στο διάδρομο 6 του Γυμναστικού Συλλόγου Αρκαδίας, στο 7 ο Αλέξανδρος Κάπελος του Ερμή Σχηματαρίου. Οι αθλητές ξεκίνησαν, καλύτερη επίδοση εδώ σε αυτή την κούρσα, ο Γιάννης Λουλάς της Πυγμής Ευόσμου, ο οποίος τρέχει στον 4ο διάδρομο. Στη στροφή οι αθλητές. 3 ακόμη εμπόδια για τον τερματισμό. Γιάννης Λουλάς της Πηγής Ευόσμου. Χαλαρά τερματίζει ο αθλητής του Ευόσμου σε 53 και 81. Δεύτερος ο Κώστας Καμπάνης του Ηρακλή Θεσσαλονίκης. Προκρίνονται, όπως είπαμε, ο πρώτος από κάθε σειρά και οι 5 με τον καλύτερο χρόνο. 6 αθλητές μετέχουν στη δεύτερη προκριματική σειρά.